Μπροστά λοιπόν στον δρόμο ένα φορτηγό δεν μπορούσε να ευσταθήσει και πατούσε φρένο και δεν μπορούσε να σταματήσει και εμείς ολοταχώς πηγαίνουμε να πέσουμε κάτω από τις ρόδες του φορτηγού. Συνέπεσε τότε ένα άνθρωπος του Θεού μέσα στο αυτοκίνητο και λέει ποιος παπάς πήρε το αυτοκίνητο με το ένα χέρι και το μετατόπισε και πήγε δίπλα από το φορτηγό. Εμείς δεν είχαμε δει τίποτε. Το βράδυ βλέπει τον Άγιο Χαράλαμπο και λέει είχα εντολή από τον Κύριο να έρθω σε αυτή τη δύσκολη στιγμή να σας διασώσω. Δεν το έλεγα πολλές φορές αυτό, αλλά σε στενό κύκλο το έλεγα. Όχι ότι δεν το πίστευα, αλλά λέω πολύ περίεργο, πολύ παράδοξο θα φανεί. Πόσο άλλος θα το πιστέψει. Θα πει ο Δεσπότης είναι κανένας χαζός, κανένας αγαθός. Όσοι με έχουν ζήσει από κοντά ξέρω αν είμαι αγαθός και είμαι κανένας χαζός. Λοιπόν, ακούσατε, πριν 2 χρόνια βλέπω στην τηλεόραση ένα νεαρό ηλικίας 35 ετών που έχει σύζυγο κάποια σιδέρη κοινωνιολόγο που βγαίνει στην τηλεόραση. Είδα και εκεί μαζί. Και μίλησε για τον ταξιάρχη της Μανδαμάδου που με μια μηχανή έτρεχε και σε μια στροφή συναντήθηκαν 2 φορτηγά. Εκεί λοιπόν ο θάνατος ήταν ολοφάνερος μπροστά στα μάτια του. Και λέει ταξιάρχη βοήθησέ με. Και ξαφνικά αισθάνεται τη μηχανή κάποιος να την παίρνει και να την πηγαίνει πίσω από το ένα αμάξι, γιατί ίσα ίσα θα παίρναγε το ένα αμάξι από το άλλο. Το ένα ανέβαινε και το άλλο κατέβαινε και στο στη μέση. Ο ταξιάρχης έχει κάνει το θαύμα του, τον έχει στην τηλεόραση. Και του λέει, ταξιάρχα μου έσωσε τη ζωή. Εγώ επιστρέφοντας στην Αθήνα θα πάρω ένα σπαθί και θα στο φέρω εδώ στη Μανδαμάδο που είσαι πλασμένος από τα αίματα και τα κόμματα των καλογύρων. Πηγαίνει λοιπόν εκεί με το οφθαλμιατρίο Αθηνών απέναντι που φορούσαν σπαθιά για τους αστυνομικούς, για τους εξωματικούς. Μόλις μπαίνει μέσα, βλέπει πάνω από το ταμείο μια εικόνα του ταξιάρχη της Μανδαμάδου. Πόσο κάνει το σπαθί? 100.000. Η γυναίκα κάνει το σταυρό της. Είχε ένα γραμμάτιο που έπρεπε αυτή την ημέρα ένοιγε και έπρεπε να το πληρώσει 100.000. Και λέει μόλις μπήκα μέσα, παρεκάτησε το ταξιάρχη να κάνει το θαύμα. Και αυτό το είπε όταν του έδινε το σπαθί, όταν είχε πληρώσει. Γιατί δάκρυσε και έκανε πάλι το σταυρό και λέει σε ευχαριστώ ταξιάρχη. Και λέω τώρα οι λαϊκοί να ομολογούν τα θαύματα και εγώ να τα κρύβω. Και δεν λέω ότι είμαι περισπούδαστος κατά Θεόν και ότι ο Θεός βλέπει με ηλαρό βλέμμα τον εαυτό του και ξέχωρα από όλους τους άλλους. Σε όλους μπορούν να συμβούν τα θαύματα. Πότε όμως? Όταν είμαστε καλοσυνάρτητοι, όταν έχουμε ανθρωπιά, όταν έχουμε φιλότιμο, όταν είμαστε άνθρωποι που σεβόμεθα τα ιερά και τα όσια του γένους μας, όταν επικαλούμαστε τη χάρη του Θεού, όταν συναισθανόμεθα την μικρότητα και την αναξιότητά μας και ζητούμε το έλεος του Κυρίου, τότε ο Θεός επενεργεί. Όταν θεωρούμε τον εαυτό μας αυτάρκη παντοδύναμο, όταν δεν συμμετέχουμε στον πόνο του συναδέλφου μας, του συνανθρώπου μας, του γειτονά μας, όταν δεν δίνουμε να βοηθήσουμε εκείνον που έχει ανάγκη όταν έχει ανάγκη, όταν μεγαλοπιανόμαστε και λέμε είναι ο Κύριος Τάδη, η κυρία Τάδη, να τους κάνουν τραπέζι. Οι άλλοι, οι φτωχοί, οι μη έχοντες, τι θα κάνουν? Αυτά μπορούν να τα κάνουμε και ουσιαστικοί. Εμείς οι εκκλησιαστικοί τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να έχουμε αγάπη που να ευωδιάζει η ζωή μας από αυτή.
πάντα στέλνει, πάντα πιστεύει, πάντα ελπίζει, πάντα υπομένει και ουδέποτε εκπίπτει. Αυτή η αγάπη, η θαυμαστή αγάπη, η πνευματική αγάπη, που είναι καρπός του Παναγίου Πνεύματος, που την διατρανώνει στο 13ο κεφάλαιο, στην δεύτερη επιστολή προς Κορινθίους, ο Απόστολος Παύλος. Αγαπητοί μου, μεγάλη ευλογία εδώ, που έχουμε μεταξύ μας τον ιερομάρτυρα Άγιο Χαράλαμπο. Ποιος από εμάς θα άντεχε αυτά τα μαρτύρια? Τον έγναραν ζωντανό στην ηλικία των 108 ετών και του απέκοψαν τα χέρια. Το ένα χέρι είναι μαζί μας σήμερα. Το άλλο χέρι βρίσκεται στο Άγιον Όρος. Σε ποιο μοναστήρι? Στη Μονή Ιβύρου. Θα έχετε πάει οι άντρες στη Μονή Ιβύρου, εκεί υπάρχει και το χέρι άφταρτο του Ιερού Χρυσοστόμου. Και άλλα αγιαλείψανα που βλέπει κανείς το πώς διατρανώνει την παρουσία του το Πανάγιο Πνεύμα στη ζωή των Αγίων. Ο Άγιος Χαράλαμπος έχει πάρει από τον Θεό το χάρισμα να απομακρύνει τας νόσους, τας λοιμώδους, να απομακρύνει τις ασθένειες, να απομακρύνει κάθε εμπειρία του αντιδίκου, να φυγαδεύει τους ιούς και του γύρου και όλους εκείνους τους ιούς που έχουν έρθει τώρα στην πατρίδα μας. Αρκεί εμείς να ζητούμε τη βοήθειά του, να του αναγνωρίζουμε ότι έχει αυτό το δικαίωμα και να τον παρακαλούμε να μας φυλάσει από κάθε επιβουλή του αντικειμένου. Δεν λειτουργεί τα κακά, ούτε τα εγκλήματα ο Θεός, ούτε τους πολέμους, αλλά αποστρέφοντας το πρόσωπό του, διαμαρτύρεται η γη, διαμαρτύρονται τα φυσικά φαινόμενα, επαναστατούνταν κατά του ανθρώπου. Σε αυτή την εποχή ζούμε, ευρύκαν η μεγάλη γνώση των εισαγωγικών, πελοπάνας, οι ψοφοδεείς, βρήκαν λοιπόν την εποχή της παγκοσμιοποίησεως. Αυτά με κοιτάμε τώρα. Πού ζούμε, σε ποια εποχή ζούμε? Και τώρα έρχεται και τα δεινά από την οικονομική της συμπραγία. Τα φαινόμενα τα οποία δείχνουν ότι βαδίζουμε από το κακό στο χειρότερο. Αγαπητοί μου, εάν δεν επανέλθουμε στην εφαρμογή του θελήματος του Θεού, αυτά όλα που σας λέω δεν είναι δικές μου επινοήσεις. Άμα διαβάσετε καλά την Αγία Γραφή, θα τα βρείτε μέσα. Θα δείτε τι τραβούσαν οι Εβραίοι από τον Θεό που τους είχε πετσοκόψει. Το τι τραβούσαν από τον Θεό όταν αδελούσαν το θέλημά του. Εδώ ξεκίνησαν πόσες χιλιάδες θεόφυστες? 1.000.000, ήταν να δούμε αν προσέχει. Από την Αίγυπτο με τον Μωυσή, και ξέρετε πόσοι πήγαν στη γη της Ευαγγελίας? Μόνο 2. Οι άλλοι ήταν απόγονοι αυτού του εκατομμυρίου που άφησε τα κόκαλά του στην έρημο. Και οι 2 αυτοί γιατί? Ο Μωυσής τους έστειλε να πάρουν τη γη της Ευαγγελίας. Και γύρισαν και είπαν, οι άνθρωποι αυτοί είναι πολύ δυνατοί. Έχουν σταφύλια, έχουν φρούτα, πάρα πολλά. Μάλιστα είχαν βάλει κάποια ξύλα και είχαν κρεμάσει τα σταφύλια, τα τσαμπιά από τα σταφύλια, για να δουν πόσο εύκολο είναι το μέρος της Παλαιστίνης. Όταν επέστρεψαν, οι 2 είπαν, πρέπει να κάνουμε υπακοή στο θέλημα του Θεού.
και να πορευτούμε στην Παλαιστίνη. Οι άλλοι επανεστάτησαν. Όχι, δεν μπορούμε να πάρουμε αυτούς τους ανθρώπους. Και ο Θεός σου λέει, περάστε τώρα 40 χρόνια μέσα στην έρημο και γραφτά στη γη της Επαγγελίας, από εδώ μέχρι την Μέγισσα και πιο κοντά. Στρίψτε πάλι, αφού δεν θέλει να κάνει υπακοή, 40 χρόνια στην έρημο, πήγαν στους στενά, κάνουν ολόκληρο κύκλο και καθόλου πήγαν στη γη της Επαγγελίας, οι δύο που είπαν να πάρουν, είπαν αυτούς το θέλημα του Θεού, και ο Μωυσής δεν πήγε. Γιατί? Διότι του είπε ο Θεός, όταν χώρασε δεν φέρνουν νερό, μας έφερε στην έρημο, δεν μας άφηνε στην Αίγυπτο. Η απάντηση ήταν του Θεού, θα πεις στον βράχο να βγάλει νερό και ο βράχος θα βγάλει νερό και τους σκοτήσει όλους. Πρέπει ύμνος η δόξα πρέπει, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, γίνει και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πληρώσουν τον εσπερίντε εις τιμών των Κυρίων. Amen.
πολύ στο δούς του δέστο, κατορίμασεν ειρήνη, ότι είδον η οφαρμή μου του στεριών, σου αιτήμας κατά πρόσωπον πάντων των λαών, φως αποκάλυψη εθνών και δόξα λαού σου Ισραήλ. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλαστρική της αμαρτίας ημών. Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημών. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών. Ένεκεν του όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγγεστήτω το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσεων, δώσε ημείς σήμερον, και άφησε ημείς τα κτήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέχεις ημάς πειρασμών, αλλά ρίησε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και έδινε και δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος και τους αιώνας των αιώνων.